Και πάμε τώρα να φτιάξουμε το λαδολέμονό μας. Το λαδολέμονο είναι ό,τι πιο απλό μπορούμε να ετοιμάσουμε. Είναι η πιο παραδοσιακή ελληνική βινεγκρέτ που μπορούμε να έχουμε. Οπότε πάμε να δούμε τελικά μας, γιατί σήμερα θα σας λύσω όλες σας τις απορίες. Για το λαδολέμονο θα χρειαστούμε ξύσμα και χυμό από ένα λεμόνι, 30 γραμμάρια μουστάρδα, 100 γραμμάρια ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι. Να σας πω ότι όταν κάνω λαδολέμονο για ψάρια, πάντα μα πάντα προσθέτω και λίγο ζωμό ψαριού, εφόσον έχω ζωμό ψαριού. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή δεν έχουμε ζώμο ψαριού, θα κάνουμε την πιο απλή εκδοχή του λαδολέμονου, που ουσιαστικά έχει τα υλικά που βλέπετε μπροστά σας. 1, 2, 3, 4, 5. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο δεν θα βάλετε. Απλά πρέπει να ξέρουμε πώς θα κάνουμε ένα σωστό λαδολέμονο. Λοιπόν, για το λαδολέμονο μας θέλουμε ξύσμα από ένα λεμόνι. Το χυμό θα το αφήσω λίγο στην άκρη, γιατί δεν ξέρουμε ακόμα άμα το λεμόνι μας έχει αρκετό χυμό ή άμα είναι αρκετά όξινο το λεμόνι μας. Γενικά το λαδολέμονο πρέπει να σου βγάζει έτσι μια οξύτητα. Δεν πρέπει να είναι γλυκό, γι' αυτό και δεν βάζουμε μέλι, ζάχαρη, τίποτα από αυτά. Μόνο που θα ρίξουμε είναι το χυμό από ένα λεμόνι, εδώ. Ωραία. Ρίχνουμε το λεμόνι. Τι άλλο πρέπει να ρίξουμε μέσα, Πρέπει να ρίξουμε ένα σταθεροποιητή, φίλε μου. Το λαδολέμονο πρέπει να δέσει. Οπότε ή θα δέσει με ζωμό ψαριού που έχει τη ζελατίνη μέσα και το δένει, που εδώ πέρα δεν έχουμε, ή πρέπει να βρούμε έναν άλλο τρόπο. Υπάρχει και τεχνική με τον κρόκο αυγού, που ουσιαστικά κάποιοι υπάρχουν που το δένουν και το κάνουν τύπου μαγιονέζα, αλλά πιστεύω ότι αν πάρετε μια απαλή μουσταρδά, όχι έντονη, όχι καυτερή, όχι περίεργη, την πιο απαλή, την πιο απλή, μας κάνει, γιατί ουσιαστικά θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τη μουστάρδα να μας δέσει το λαδολέμονό μας. Όπως βλέπετε, βάζω έτσι δύο κουταλιές του γλυκού, γιατί είναι πολύ απαλή η μουστάρδα, είναι πάρα πολύ απλή. Και μας είναι αρκετή. Τώρα, φυσιολογικά σας έχω πει ότι όταν κάνουμε μία βινεγκρέτ, θέλουμε να γευόμαστε τη γεύση από την οξύτητα. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση βάλαμε λεμόνι, οπότε θέλουμε να γευόμαστε λεμόνι. Το λαδολέμονο όμως δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί ουσιαστικά στο λαδολέμονο υπερτερεί το ελαιόλαδο, έχει γεύση ελαιόλαδο και έχει και οξύτητα από το λεμόνι. Οπότε γι' αυτό το λόγο θα ρίξουμε μόνο ελαιόλαδο, χωρίς καθόλου σπορέλαιο, και ουσιαστικά σιγά σιγά θα προσθέτουμε μέσα στο μείγμα μας εδώ, μέχρι που να δέσει το λαδολέμονό μας. Εδώ. Υπάρχουν κάποιοι που βάζουν ρίγανη, υπάρχουν κάποιοι που βάζουν θυμάρι. Μπορείτε να προσθέσετε ό,τι μυρωδικά θέλετε. Για μένα θα πάτε πάρα πολύ απλά στην αρχή. Θα ρίξετε το λαδάκι σας εδώ και θα δείτε ότι το μείγμα σας έγινε σαν μαγιονέζα. Το βλέπετε. Μας αρέσει αυτή η φύση το λαδολέμονο. Δεν μας αρέσει πάρα πολύ. Μπορεί να μας αρέσει, αλλά δεν μας αρέσει τόσο πολύ, φίλε Διονύση, γιατί ουσιαστικά. Δεν μπορείς να ρίξεις μαγιονέζα πάνω στο ψάρι. Θες να είναι λίγο πιο υδαρές το μείγμα σου. Οπότε, άμα σας αρέσει έτσι, θα αφήνετε έτσι. Εμένα μου αρέσει λίγο να τα ρεώνω. Οπότε, θα πάρετε λίγο νεράκι εδώ. Και με αυτόν τον τρόπο, ρίχνοντας και λίγο νεράκι, να ξέρετε ότι γίνεται και πιο απαλό το λαδολέμονο. Είναι πιο έφευκτο και μπορείς να βάλεις πάρα πολύ πάνω στο ψάρι σου χωρίς καθόλου τύψεις. Λοιπόν, τώρα τελειώσαμε με το λαδολέμονο. Απλά δεν έχουμε βάλει μέσα τι, αλάτι και πιπέρι. Εδώ πέρα θέλω να μην λυπηθείτε. Βάλτε πιπεράκι, αλλά κυρίως αυτό που δεν θέλω να λυπηθείτε είναι το αλάτι. Φτιάχνουμε ένα ψαράκι, το αλάτι το χρειάζεται οπωσδήποτε. Η σάλτσα μας είναι αυτό που ουσιαστικά θα αλατίσει, θα δώσει γεύση στο ψάρι μας. Και βέβαια να θυμάστε ότι το λαδολέμονο είναι απαραίτητο για οποιοδήποτε ψάρι, γιατί οπωσδήποτε για να βγάλουν γεύση τα ψάρια μας και τα θαλασσινά μας θέλουν οξύτητα. Οπότε την οξύτητα θα την πάρουμε από εδώ. Για το λαδολέμονο βάζουμε σε ένα μπολ το ξύσμα και τον χυμό από το λεμόνι, τη μουστάρδα και ανακατεύουμε με ένα σύρμα. Προσθέτουμε σιγά σιγά το ελαιόλαδο, ανακατεύοντας συνεχώς μέχρι να δέσει. Αραιώνουμε με λίγο νερό και ρίχνουμε αλάτι και πιπέρι. Τώρα ένα κουταλάκι να δοκιμάσω, να δω σε τι φάση είμαστε, άμα θέλει και άλλο λεμόνι και άλλο αλάτι και άλλο πιπέρι.